η σημερινή κινητοποίηση ταυτίζεται με την απόφαση η οποία θα πάρθει σήμερα στην Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης, η οποία θα έρθει να εγκρίνει το ειδικό χωρικό σχέδιο του πρώην στρατοπέδου Παύλου Μέλλα, το οποίο πρόκειται να αξιοποιηθεί ως Μητροπολιτικό Πάρκο στην ευρύτερη περιοχή. Ουσιαστικά και με την ενδεχόμενη σήμερα έγκριση του ειδικού χωρικού σχεδίου, ουσιαστικά εγκρίνεται και ενισχύεται ακόμα περισσότερο ο επιχειρηματικός χαρακτήρας που θα έχει στη λειτουργία του το Μητροπολιτικό Πάρκο Παύλου Μέλλα, καθώς μια σειρά από λειτουργίες τους θα δοθούν σε ιδιώτες στο έδαφος της κρατικής υποχρηματοδότησης, καθώς αυτή τη στιγμή είναι ένα έργο το οποίο προχωρά ουσιαστικά χωρίς χρηματοδότηση, καθώς δεκάδες εκατομμύρια ευρώ δεν έχουν καν προγραμματιστεί να δοθούν είτε από πόρους της περιφέρειας, είτε από εθνικούς πόρους κρατικούς, είτε από πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με αυτή την έννοια, εμείς λέμε αυτή τη στιγμή ότι άμεσα πρέπει να διεκδικηθεί επαρκής κρατική χρηματοδότηση τόσο για τη φάση της κατασκευής που ακόμα δεν έχει ξεκινήσει για το συγκεκριμένο, για το συγκεκριμένο στρατόπεδο, αλλά πόσο μάλλον τόσο στη φάση της λειτουργίας, έτσι ώστε το Μητροπολιτικό Πάρκο στη διάρκεια της λειτουργίας να είναι ένας πραγματικά ελεύθερος δημόσιος χώρος για τον λαό και όχι ακόμα ένα πεδίο κερδοφορίες για επιχειρηματίες και ιδιώτες που θα έρθουν να επενδύσουν σε υπαρκτές λαϊκές ανάγκες της περιοχής.